Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αυτό το βίντεο έχει δημιουργηθεί με σκοπό να σας δείξει τα πιο funny moments που έχουν μπηχτεί μέχρι σήμερα στο Smile FM. Καλώς ήρθατε στο Smile FM, επεισόδιο 3, και επειδή έχω λάβει μηνύματα ότι θέλετε περισσότερα ανέκδοτα και καλά ότι σας αρέσει τόσο πολύ τα ανέκδοτά μου. Ευχαριστώ. Γι' αυτό λοιπόν, παιδί μου, κάνε εκπομπή. Με συγχωρείτε. Πες το καλό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο Smile MF. Δεν το πιστεύω, έτσι. Είστε ηλίθιες. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Smile FM. Και εδώ θα μας πει ο DJ Funky ότι είναι πολύ βλάκας. Πες το δυνατά. Δεν πας στο διάλογο, εσύ και ο σταθμός σου. Ποια είσαι εσύ, μωρέ, που θα μ' απειλείς, ρε? Θα σου δώσω 3 φαλιάρες, μωρέ. Παρακουμούνι. 1, 2, 3, ρε. Κάτσε, ο Μακασιδέρης ή η Κανέλη? Δεν ξέρω. Τη δούρου δεν θέλω να κάνω, γιατί μόλις έκανα μπάνιο και τώρα... Θα πάνε την Ελλάδα 500 χρόνια πίσω. Άδε νούμερο, μωρέ. Ανταποκύρε. Ρίξε μου κι άλλο νερό, ναι, μου άρεσε. Έτσι έκανε. Όχι. Βράσ' το διάλογο. Κύριε, κάτσε ρε, αυτό γράφει. Κάτσε ρε, γράφει αυτό. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Αντίγε, σου λέω αντίγε. Λοιπόν, να πούμε ένα ανέκδοτο. Ο Τωτός και ο Μπόμπος εξετάζονται από το δάσκαλό τους. Ο Μπόμπος λοιπόν βγαίνει από την αίθουσα και λέει... Άι μωρέ που θα βάζεις και μουσική, άχρηστε. Άχρηστε. Ναι ρε, άχρηστε. Δεν πες άξιο, ρε. Ναι ρε, εσύ είπα. Αφιερωμένο στον κύριο που έχει το σταθμό. Ποιος έχει το σταθμό? Ποιος έχει το σταθμό? Μια στιγμή, τώρα μπαίνει. Τώρα μπαίνει. Τώρα κάτι άλλο θα μπει. Καλά, να πω εγώ το ανέκδοτο μέχρι εσύ να το βρεις. Άντε. Ωραία, λοιπόν. Είναι ο Τωτός λοιπόν. Μπήκε. Καλά, μιλάμε DJ Funky, έτσι. Είναι μίξ αυτή τη στιγμή. Ναι, μίξ. Μίξα είναι. Τα αυτιά σου τώρα κλείσε. Είσαι ξένος, είσαι. Δεν είμαι, εγώ θέλω από το ανέκδοτο, τελείωνε. Σε κάλεσε. Ποιος? Εσύ σε πόσο. Παριταράζω και το στυλ μου δεν αλλάζω. Σκοτώστε τον! Σκοτώστε τον! Όχι ήταν. Λοιπόν, αντίο σας. Εγώ δεν τελειώνω το βίντεο άμα δεν πω το ανέκδοτο. Σκάσε. Ο Τωτός και ο Μπόμπος λοιπόν εξετάζονται από το δάσκαλό τους. Τι είπες μωρή Λούλα? Ο Μπόμπος βγαίνει από την αίθουσα και λέει... Και λέει στον Τωτό... Περνώ γάρα. Νούμερο. Φύγε ρε νούμερο. Περνώ γάρε. Ρε νούμερο, ας το λάπτοπ είπα. Ρε, ας το λάπτοπ, θα σε λέγω στο ξύλο, ας το λάπτοπ. Ρε, να πω. Φέρ' το εδώ ρε. Παλιαπατεώνα. Αστυνομία στη Χρυσή Αυγή. Security, Χρυσή Αυγή. Φέρ' το εδώ. Παλιοκουμούνι να πούμε. Παλιομήτρο. Λοιπόν, εγώ το ανέκδοτο θα το πω. Είναι ο Τωτός, είναι ο Μπόμπος και ο δάσκαλός. Φύγε ρε, αλήτη, βρωμαλήτη. είσαι Πακιστανός ρε. Είναι ο Τωτός, ο Ρε Μπόμπος. τώρα πάνε το λάπτοπ. Άι μωρέ Πόπο. Εγώ είμαι ο Τωτός ρε. Ρε Αλβανέ. Τελείωνε. Ρε Πακιστανός θες κάτι. Πόπο Τούρκος Πακιστανός τι είμαστε. Ρατσιστής. Αδέρφια μου, Έλληνες πουλά. Παλιοκουμούνι να πούμε. Το λάπτοπ, Μέσα ρε.
Θα σε πνίξω, ρε. Τι θα πνίξεις μου, Ηλιούλα, λοιπόν. Θα σου βγάλω το παιχνίδι. Κάτι άλλο. Γεια σας. Για να καταλάβετε τι περνάνε και οι υπάλληλοι του Smile FM. Να έχουν ένα μαλάκα πάνω από το κεφάλι τους να τους βαράει κάθε μέρα. Να σου πω, δεν θα έχουμε να κάνεις σχέση και στην εκπομπή σου, μου τι λες από πάνω. Τι έκανες, λέει? Δεν ήταν που ήρθα κιόλας στο ραδιοφωνικό σταθμό σου. Καλά, γιατί αυτό δεν πάω για ραδιοφωνικό σταθμό. Άι, μωρή. Χρυσή Αυγή, τη Χρυσή Αυγή. Θέλω τη Χρυσή Αυγή. Ο Τωτός και ο Μπόμπος εξετάζονται Ας το διαράντε, πες το, μου έχεις σπάσει τα νεύρα. Αλληλούια. Ο Τωτός και ο Μπόμπος εξετάζονται από το δάσκαλό τους. Ο Μπόμπος βγαίνει από την αίθουσα και λέει στον Τωτό: η πρώτη απάντηση είναι 1821, η δεύτερη Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και η τρίτη δεν ξέρω, με ρευνάται ακόμα. Μπαίνει στην αίθουσα ο Τωτός και το ρωτάει το δάσκαλός του: πότε γεννήθηκες? Το 1821. Πώς σε λένε? Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Μα καλά τι λες, τρελάθηκες? Δεν ξέρουμε, ερευνάται ακόμα. Και φάγαμε τόσο ξύλο για αυτό το ανέκδοτο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και τα backstage του Smile FM. Άμα θέλετε να είστε μαζί μας απλά... Ούτε σε στούντιο δεν είμαστε, ρε! Σε στούντιο είμαστε, παιδί μου, το αντένα εκεί με τον Κεσιδιάρη. Από πάνω μας έγινε, στον πάνω όροφο ήταν. Ναι, άι μωρή.